Σε αυτές τις συνθήκες κρίσης που είδαμε, οι νέοι βρίσκονται περισσότερο από ποτέ μπροστά σε αδιέξοδα, πριν καν μπουν μάλιστα στον επαγγελματικό στίβο. Ο Sky βρέθηκε σε πανεπιστήμια αλλά και σε χώρους εργασίας πολλών φοιτητών. Οι περισσότεροι θεωρούν πλέον πολυτέλεια το να σπουδάζουν, απλώς να σπουδάζουν και όχι να εργάζονται. Από τα αμφιθέατρα στην αγορά εργασίας, η συνηθισμένη φοιτητική ζωή για την πλειοψηφία των φοιτητών έχει τελειώσει. Από το πρώτο κιόλας έτος στο πανεπιστήμιο, οι νέοι ψάχνουν για δουλειά προκειμένου να βοηθήσουν όσο είναι δυνατόν τις οικογένειές τους. Πιο δύσκολη η κατάσταση για τα παιδιά της επαρχίας. Συναντήσαμε τον Γιώργο στο εστιατόριο της φοιτητικής εστίας. Μέχρι πρότινος μοίραζε φυλάδια σε σούπερ μάρκετ και εστιατόρια, ενώ τώρα ακόμα και αυτή η δουλειά είναι δύσκολη να βρεθεί. Πάλι ψάχνω τώρα και δεν μπορώ να βρω τίποτα. Είναι δύσκολο. Όλοι οι φοιτητές που είμαστε από την επαρχία δυσκολευόμαστε, γι' αυτό μένουμε και στην εστία. Μας στέλνουν οι γονείς μας κάποιοι χαρτζηλί και αναγκαζόμαστε να εργαζόμαστε παράλληλα, οπότε είναι δύσκολο για τις σπουδές.